Έχουμε κοντά μας την Δώρα τη Βελικά, την Ελευθερία την Βαγγέλη και την Μιχαέλα την Τουλουπίδου. Είναι τρία καινούργια κορίτσια στην ομάδα του Καμπανιακού. Θα θέλουμε να μας πείτε τις μέχρι τώρα εντυπώσεις σας από την προετοιμασία, το βασικό στάδιο μέχρι στιγμής και γενικά τι περιμένετε στη συνέχεια της χρονιάς. Αρχικά θα ξεκινήσω εγώ. Έχω να πω ότι έχουμε ξεκινήσει εδώ και ένα μήνα. Οι προπονήσεις είναι πολύ σκληρές. Ο coach δεν μας αφήνει να πάρουμε ανάσα. Τα κορίτσια είναι πολύ συνεργάσιμα και περιμένουμε κάτι καλό αυτή τη χρονιά. Το κλίμα είναι πάρα πολύ καλό εδώ πέρα, όλα τα κορίτσια μας έχουν αγκαλιάσει, μέσα και έξω στην ομάδα, όλα είναι πάρα πολύ ωραία και στην προπόνηση κυλάει πολύ καλά. Και υπάρχει γενικότερα, έχουμε γίνει μια ομάδα πλέον, παρόλο που ήρθαμε από άλλη ομάδα κάθε μία και είναι όλα πολύ καλά, ελπίζουμε για το καλύτερο. Ευχαριστούμε πολύ. Και εμείς.